Τώρα. Παρακαλώ. Γεια σας, έχω έρθει πουλάω ασφαλή. Και τι μας νοιάζει ρε μαλάκα. Θα δώσω μερικές ασφαλείς. Και θέλω είναι ότι καλύτερα για σας. Τα αρχίδια μας, κάμε εσύ κλέφτης. Δεν είμαι κλέφτης, θα στεγγιούμε να δείτε και το δοχείο. Και αυτό. Δεν φαίνεται. Κάνω και εγώ μαλάκα. Γεια σας, έχω έρθει για 5 ασφάλειες. Έλα, πάρ' το μέσα, βλάκα, άντε. Εντάξει, άντε. Εντάξει, τι κάνω το γεια σας. Ωραίο κολαράκι έχεις. Γεια σας, δεν με κάνω μόνο. Έχω έρθει να σας φέρω. Δεν πες μετά στα πολλά. Είναι και για ασφάλεια μαλάκα, αν τέλειος. Λοιπόν, δεν είμαστε μεγάλοι. Α, βλέπω είστε μεγάλοι. Βλέπω είσαστε μεγάλη παρέα. Ωραία, θα φιλήσουμε καλά. Πουλάω ασφάλειες από ό,τι καταλάβατε. Είμαι από την εταιρεία IGL DCBD Χουμπαλατζίτη. Την παντά ασφάλεια ζωής. Αυτή είναι ασφάλεια μαλάκα. Αυτή είναι η εταιρεία τουαλέτ. Αυτή είναι η εταιρεία μας. Έχουμε ασφάλειες ζωής, ασφάλειες χαζομάρες, ασφάλειες βλακίες. Μια βλακία για την κυρία. Πού είναι το σουσούλι. Έτσι το κάνετε. Από όλα κάνουμε, θα το πω μόλις έχω σειρά. Κάτι θα πάω τον καφέ μου. Το σκυλό μου, ναι. Το όνομά σας παρακαλώ. Όνομα δεν έχω, δεν πείτε τόσο. Πούλησα, είχα ανάγκη. Είχα ανάγκη. Η κυρία δεν έχω, είχα ανάγκη. Μια ασφάλεια βλακίας, ναι, συγγνώμη. Ναι, σας πιστοποιούμε ότι μέχρι το 2724 Δεκεμβρίου δεν θα είναι ηλικία. Ναι, να δούμε και πόσο θα πληρώνετε το μήνα. Θέλω να πατήσω τον βλάκα. Ήταν ανοιχτό είναι η κυρία μου, στεναχωριέστε. Θα δίνετε... Ρίτα, έβαλες. Εντάξει, το γάμισες, είπαμε έκπτωση να κάνει. Όχι, είναι αυτά που θα πληρώνει το μήνα. 43 δισεκατομμύρια, 30 εκατομμύρια, 1.544 ευρώ το μήνα και μετά θα πάρετε στο τέλος. Στο τέλος όμως, άμα πάω βλακία και μετά. Όταν το 2.543 700 αλήθεια. μήνες 795.000. Α, σκέφτεσαι, τι θέλω. Οκ, αυτό είναι δικό σας, πειράζει να το κόψω. Το ηλίθιε, βλάκα. Θα το ευχαριστούμε. Δεν φωνάζει ρε βλάκα, φίλο. Κουνιέται η κάμερα. Πολύ ωραία, ορίστε και το απόκομμα. Απόκομμα. Εσύ θα θέλετε κάποιος άλλος ασφαλές, έχουμε ασφαλεία από εσάς. Πιο κοντά λίγο τα κεφαλιά. Τι θα θέλατε? Γιατί θέλω... Και λύσεις μάπας τώρα, φύγει πίσω. Μια ασφάλεια ζωής. Ναι. Το όνομά σας? Λέγομαι Παντελής. Παντελής και πείτε το σας? Ψευδόνυμο, δεν θέλει. Όχι, δεν πείτε. Συγγνώμη, θέλω το καλλιτεχνικό μου. Σας παρακαλώ κύριε μου, ενώ το καλλιτεχνικό μου, το σοβαρή δουλειά, άνθρωπε μου. Μα γιατί? Γιατί είναι σοβαρή? Θέλω να το πω. Δεν πες το. Αυτό ξυλά, φύγα. Τσουτσουροπέρνω. Τσουτσουνο. Με δύο πι. Αυτό θέλω ρωτούσα. Το α κανονικό ή α? Τσουτσουνοπέρνω. Τσουτσουνοπέρνω. Άντε μας γάμισε. Σας πιστοποιούμε ότι ο κύριος Παντελής Αφροξυλάνθη του Τσουνοπέρνου μέχρι τις 27 το 10.2752 μισό. Δεν με βολεύει. Πότε θα θέλατε? Λίγο πιο κάτω. 2751. 32 Μαΐου. Τα χρονολογία μιλάμε. Δεν με νοιάζει ρε φίλε. Εγώ τι θέλω. Στις 32 Μαΐου που είναι αύριο, ναι. Μην σας πιστοποιούμε. Τόσο πρόωρα θα πεθάνει. Αυτό ήταν κύριε μου ότι αν πεθάνετε εμείς θα σας δώσουμε κάποια λεφτά. Στην κυρία θα δώσουμε μείον 200.000, δηλαδή θα μας δώσει 200.000. Α, ναι. Λοιπόν, ναι, θα πιστοποιούμε ότι μέχρι τότε... Οκ, ναι. Ο θάνατος είναι ευκαιμένος, και να το κάνουμε. Ναι, θα πληρώσετε... Αφού θα πεθάνω. 18.927.094 εκατομμύρια 4 ευρώ. Λοιπόν, δεν θα το πάνω. Δεν Αύριο αύριο, ναι, αύριο. Μετά, αν πεθάνετε, σε οποιαδήποτε περίπτωση πεθάνετε... Συγγνώμη κύριε Ρακαρνιάρα. Ένα λεπτό. Μια ερωτησούλα. Σκάτα να φας. Μόλις άμα πεθάνετε στην οικογένειά σας θα δώσουμε το καταπληκτικό ποσό του 1 ευρώ. Και δηλαδή όταν θα πεθάνει, να κάνω την ερώτηση, όταν πεθάνει ρε παιδί μου θα ανοίξει τον τάφο για να πάρει τα λεφτά εκεί μέσα. Όχι, στην περίπτωση που πεθάνει δεν του παίρνουμε. Θα προσδίνουμε στην οικογένειά του 1 ευρώ. Δηλαδή θα ζήσει για πολύ καιρό, για μισή... Δεν ανάγκη, θέλω να πάω να αγοράσω τσίχλες, δεν με σκοτώνει από τώρα. Άμα σε σκοτώσουμε κύριε μου δεν πάρε τα λεφτά. Θα πάρει οικογένειά σου. Ο δολοφόνος. Κάποιος άλλος καμιά ασφάλεια, έχουμε ασφάλεια ζωής, ασφάλεια τσαροπλάνο. Ένα λεπτό, μα καλούν την εταιρεία μου, ένα λεπτό. Μόσμωση. Οχάιο. Καλά είμαι εσύ.
Είμαι και στο σπίτι του Πάντσιου, ρε. Στο Γίντερ, τα δύο ονόματα λέει. Δηλαδή. Πουλάω ασφάλειες, γιατί πήγα με γκρομή. Πουλάω ασφάλειες. Τώρα σε λίγο. Γιατί πήγαμε. Μάλιστα. Ναι. Άντε. Ναι. Έχω δώσει μέχρι τώρα 2 ασφάλειες, ναι. Θα κατεβάσω και τις ασφάλειες. Ματιά! Εντάξει, ναι μαμά, ναι. Ο αδερφός σου ήταν φαντάζομαι. Που είχαμε η μάνα μου, με την εταιρεία. Α, ναι. Από εκεί Τι λέγαμε? θα πιθάνω αύριο. Τελειώσαμε με εσάς. Άρα έχει ο μήνας 31. Λοιπόν, τελειώσαμε με εσάς. Πρέπει να του πεις. Ξέρεις, λυπάμαι για αύριο που θα πεθάνω. Δεν θέλω να πεθάνει πρώτα κύριε. Μπορεί να γίνει κάνα θέμα και να βγάλει άλλα 2 χέρια. Κάποιος γίνει ρε μαλάκα. Θα προχωράω σαν τον Καπομαρού. Κάποιος άλλος θα ήθελε μια ασφάλεια. Κάποιος άλλος. Μια ασφάλεια κάποιος. Μια ασφάλεια κύριε μου. Μια ασφάλεια για 1 ευρώ. Ασφάλεια για ευρώ. Έχουμε ασφάλειες πολύ καλές ασφάλειες. Εγώ θα ήθελα άντε. Τι ασφάλειες έχετε ξαναπέσει? Έχουμε ασφάλεια ζωής, ασφάλεια ανθρώπων, ασφάλεια ευρώ, ασφάλεια χαζού, ασφάλεια ηλικίου, ασφάλεια αυτοκινήτου, ασφάλεια πυρός, ασφάλεια κοτσάμπαση. Η κοτσάμπαση τι ακριβώς ασφαλίζει? Τον κοτσάμπαση. Η ασφάλεια κοτσάμπαση απλώς σας πιστοποιεί ότι είσαι τελείως ηλικίου για να κάνεις μια τέτοια ασφάλεια. Ωραία, αυτή θα πάρω. Ωραία, μια ασφάλεια κοτσάμπαση. Το όνομά σας. Μπισμπίκης. Το όνομά σας δεν είναι τόσο. Όνομα, τι όνομα να βάλω κάτσε. Τι όνομα να βάλω. Μπισμπίκης. Σας πιστοποιούμε ότι κύριος τι όνομα να βάλω Μπισμπίκης. Του Χαβιέ, ωραίο όνομα, από πού βγαίνει? Το Χαβιέρι. Το Χαβιέ, όπως γίνεται δικαίως ο Φαλακρός του Σέξου. Ναι. Του Χαβιέ, Χαβιέ με ή με Ιταλία? Με Β. Βάλε απ' όλα. Δεν δίκαι, έβαλε. Κάρα μου σαλάτα έχει. Άντε μαλάκα, τώρα σε 7,5 λεπτά έφτασε. Οκ. Θα πληρώσετε 2 ευρώ και θα πάρετε... Το μπούλο. Συγγνώμη, δυστυχώς αυτή την ασφάλεια δεν παίρνω τίποτα. Γιατί? Γιατί είναι ασφάλεια κοτσάμπαση. Θα παίρνω κοτσάμπαση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να πεθάνει. Εσύ θα πεθάνεις όμως. Αυτό είναι δελαφό, δεν έχει. Συγγνώμη. Τέλος, βαρεθήκαμε. Πρέπει να φύγω. Ναι, δείξα να πες κοντά. Πρέπει να φύγω γιατί Ναι, άντε. είναι αρκετά πουλίστα σήμερα. Άντε, καθυστερείς φίλε μου, καλέ, εντάξει, μωρέ. Περίμενε. Να σου πω κάτι, να σου πω. Έλα τώρα, ναι. Δεν θα πετάμε πρώτα στα λίστα, ρε λέγα. Ο καφές μου. Λεξούρε. Θα σας πω κάτι. Έχετε την άδεια.